Το Δημοτικό Σχολείο Αγίου Γεωργίου βρίσκεται στο χωριό Άγιος Γεώργιος Σικούσης, Τυχείο. Η βιβλιοθήκη του, ο βιβλιοκοσμός μας, διαθέτει βιβλία ποικίλου ενδιαφέροντος που προσελκύουν τόσο τους μαθητές του όσο και τους κατοίκους της τοπικής κοινότητας στην οποία βρίσκεται. Ακολουθώντας τη συμβουλή του ακαδημαϊκού δασκάλου κυρίου Αδαμάντου Παπασταμάτη, τοποθετήθηκαν στα ράφια χρωματιστές ετικέτες, διευκολύνοντας έτσι τους μικρούς αναγνώστες ώστε να επιλέξουν το κατάλληλο βιβλίο για την ηλικία τους. Ταυτόχρονα, οι γονείς των μαθητών, τηρώντας τον κανονισμό λειτουργίας της βιβλιοθήκης, δανείζονται τα βιβλία της αρεσκίας τους. Οι προσδοκίες είναι πολλές. Μερικές από αυτές είναι όπως η πρόσβαση σε ποικιλία βιβλίων, η ανάπτυξη της φιλαναγνωσίας, η ενίσχυση της συνεργασίας, η καλλιέργεια δεξιοτήτων έρευνας, η κοινωνική αλληλεπίδραση αναφορικά με την τοπική κοινωνία, η καλλιέργεια της υπευθυνότητας, η ανάδειξη πολιτιστικών αξιών, καθώς και η ενίσχυση της δημιουργικότητας. Ευχαριστούμε θερμά τον καθηγητή πληροφορικής κύριο Νικόλαο Τσόφλια. Με τις πολύτιμες συμβουλές του και την άρτια επιστημονική του γνώση, μας καθοδήγησε στη δημιουργία αυτού του έργου.